Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε εμείς να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας. 6 ξύφοι. Δείχνει λοιπόν με τα 6 ξύφη ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που κάποιος θα αναλάβει ευθύνες, κάποιος που στο παρελθόν μόνο ευθύνες δεν είχε αναλάβει, θα έρθει για να έχετε επανασύνδεση. Αναφερόμαστε συνέχεια σε αυτό, έτσι, στην επανασύνδεση. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό το άτομο δείχνει ότι το οδηγούσε μέχρι τώρα, υπήρχε μια καθοδήγηση πάνω στο κεφάλι του από μια γυναίκα η οποία μπορεί να είναι η μητέρα του εδώ ή η αδερφή του. Αυτό το άτομο είχε κάποια τέτοια βάρη, οικογενειακά βάρη, δηλαδή θέματα οικογένειας, δηλαδή να είχε μία αδερφή που να είχε ένα χωρισμό επάνω της, να είχε τέτοια ζητήματα αυτός ο άνθρωπος, να είχε δύο γυναίκες δηλαδή που να είχαν θέματα οικονομικά, τέλος πάντων να είχατε εσείς προβλήματα, να μην σας θέλανε αυτά τα άτομα και κατά κάποιον τρόπο να είχε βρεθεί σε δύσκολη θέση και να είχατε χωρίσει και τώρα όμως αυτό το άτομο λέει εντάξει, εγώ κρατάω αυτά τα βάρη, αλλά θέλω και σένα στη ζωή μου. Να υπήρχε πολύ μεγάλη αναστάτωση, καταλαβες, μεταξύ εσού και των ανθρώπων αυτών, της οικογένειας, μέλη της οικογένειας. Λοιπόν, και με τα 4 ξύφη δείχνει εσείς στο παρελθόν ότι όσες μάχες και να δώσατε απέναντι σε αυτά τα άτομα του σπιτιού του, τα 4 ξύφη επιβεβαιώνω αυτό που έλεγα πριν, δεν μπορούσατε να τα καταφέρετε, απειβδίσατε στο τέλος, παλέψατε για την αγάπη, δες τι ωραία που δείχνει έτσι εδώ την καρδιά, παλέψατε για αυτήν, αλλά απογοητευτήκατε πάρα πολύ. Δηλαδή, εντάξει, όλες οι προσπάθειες πέσανε στο κενό, απογοήτευση. Όσες ιδέες και να είχατε τις εξαντλήσατε, δηλαδή τώρα λέτε, είπατε μάλλον στο παρελθόν ότι εγώ τα παρατάω, δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ, οπότε αυτός ο άνθρωπος είχε κόψει την επικοινωνία, γι' αυτό κάνατε κάποιες προσπάθειες να επικοινωνήσετε, να ξαναεπικοινωνήσετε, τίποτα. Και έτσι λοιπόν δείχνει τώρα ότι θα γίνουν προσπάθειες επικοινωνίας και με τον άσο των κυπέλων, δηλαδή ενώ έχουμε 3 κάρτες με ξύφη, ξαφνικά από την απόλυτη σιωπή, το κόψιμο της επικοινωνίας και όλα αυτά, ξαφνικά μας πάει σε μια πολύ θερμή κάρτα, έχω να ανοιχθεί εδώ, σε μια πάρα πολύ θερμή κάρτα και λέει ότι εγώ θα κάνω επικοινωνία μαζί σου και όχι απλά επικοινωνία αγάπης, δηλαδή θέλω να μιλήσουμε για την αγάπη μας, για τη σχέση μας, για τη ζωή μας. Μάλιστα, ωραία. Για πάμε να δούμε. Τι άλλο μας λέει. Επικοινωνίες λοιπόν αγάπης. Επικοινωνίες. Προσπαθώ να βρω τον τίτλο τώρα, μου καταλαβαίνεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Κοίτα, αυτό το άτομο λέει ότι είναι ένα άτομο που παθιάζεται εύκολα και έχει πει και έχει κάνει κάποια πράγματα τα οποία σου είχαν δώσει την ενέργεια ότι θα είστε για πάντα μαζί. Η αλήθεια είναι ότι τα πίστευε, όχι ότι δεν τα πίστευε ο άνθρωπος αυτός, αλλά κάπως έκανε κάποιες παρορμητικές κινήσεις χωρίς να σκεφτεί τις συνέπειες. Και δεν έπαιρνε, επειδή αυτό το άτομο υποστηρίζει πάρα πολύ τα μέλη της οικογένειας, η αλήθεια είναι αυτή, δεν είναι κακό αυτό, ίσα ίσα, αν είναι δυνατόν, αλλά κάπως κι εσείς βρεθήκατε έτσι
Θα στο ξαναπώ, μήπως είχατε διαξυφισμούς με τα άλλα άτομα, δηλαδή μαλώνατε συνέχεια και το βάζατε και οι δύο, και η μία πλευρά και η άλλη, αυτόν τον άνθρωπο στη μέση. Καταλαβες. Αν συνέβαινε αυτό, το είχες χαμένο από χέρι αυτό, έτσι να το ξέρεις. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι θέλει να έρθει κοντά σου και παθιάζεται πάρα πολύ στην ιδέα. Εσύ από την άλλη δεν βλέπεις καμία κίνηση, έχεις απογοητευτεί πάρα πολύ. Βλέπεις δηλαδή ότι έχεις δώσει τις ευκαιρίες εδώ με τα 5 κύπελα, το έχεις κάνει, ξέρεις, και βλέπεις βασικά δεν βλέπεις τίποτα, καμία κίνηση, οπότε όλο αυτό σε έχει απογοητεύσει. Εστιάζεις μόνο στις αρνητικές σου σκέψεις, τίποτα άλλο, κάτι θετικό δεν βλέπεις από πουθενά να κάνει κάποια κίνηση αυτός. Βέβαια βλέπεις όμως εδώ ότι υπάρχουν οι κούπες οι όρθιες που ακόμα εσύ δεν τις βλέπεις, ξαναλέω. Γιατί σε πρόδωσε πισόπλατα. Λες ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρω αν πρέπει να επιμείνω άλλο σε αυτή την κατάσταση, γιατί με πρόδωσε με το χειρότερο τρόπο, με 10 ξύφη, δηλαδή εντάξει δεν υπάρχει και χειρότερη κάρτα. Ο πόνος πάρα πολύ μεγάλος που σου έδωσε αυτός ο άνθρωπος, οπότε δεν ξέρεις, δεν είσαι σε θέση αυτή τη στιγμή να ξέρεις αν θα άντεχες από αυτόν τον άνθρωπο άλλο πόνο, αν θα άντεχες να σε ξαναπροδώσει. Αλλά εδώ το μυστικό είναι ότι δεν μπορεί να το ξανακάνει. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι από τη στιγμή που βγαίνει μία φορά και έχει γίνει το 10ο ξυφών, δηλαδή η απόλυτη προδοσία, δεν μπορεί άλλος να το κάνει ξανά, ή το ίδιο άτομο ή και άλλος τέλος πάντων, γιατί βίωσε στο χειρότερο πόνο, άρα τώρα οι αντιδράσεις του μυαλού και του σώματος θα είναι τελείως διαφορετικό. Από 10 ράβδι, 10 ξύφη. Τι πόνος ήταν αυτός, ρε παιδί μου, καλό. Αυτός ο χωρισμός λοιπόν σου έφερε και οικονομικά βάρη, ίσως δεν είχες και κάποιον να σε βοηθήσει ή δεν ζητούσες βοήθεια και εσύ από την άλλη. Δηλαδή εδώ είσαι και ένα άτομο απίστευτης περηφάνειας. Και αυτό δεν είναι κακό, αλλά εντάξει, άμα δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Εντάξει, θα μου πεις θα έπρεπε να το δουν αυτοί και όχι να φαίνεται ότι ζητιανεύω, γιατί κάποιοι εδώ ίσως να χάρηκαν που βρεθήκατε σε μια τέτοια θέση. Απελπισία λοιπόν στην αγάπη, απελπισία στα οικονομικά, χάσιμο όλων των ανθρώπων γύρω σας. Ξαφνικά λοιπόν μείνατε μόνοι και είναι λογικότατο να περνάτε τα 5 κύπελα κατάθλιψη σε ό,τι αφορά, να περάσατε κατάθλιψη σε ό,τι αφορά την αγάπη, σε όλα τα επίπεδα την αγάπη. Όμως δες τώρα που μας βγάζει τα 10 πεντάκτηνα, δηλαδή 3 δεκάρια εδώ στη σειρά, λέει τα πιο άσχημα περάσανε, αυτό που σου έλεγα πριν, και τώρα σιγά σιγά λέει επιστρέφει αυτή η αγάπη πίσω, επανασύνδεση λοιπόν, μιλάει για επανασύνδεση, επιστρέφει πίσω και σου επιστρέφεται πλουσιοπάροχα τώρα πια. Ό,τι σου πήρανε λοιπόν θα έρθει πίσω με πολύ καλή ενέργεια. Γιατί αυτός ο άνθρωπος έμεινε μόνος του για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, μακριά από σένα εννοώ, δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει εμένα αυτή τη στιγμή αν είχε άλλα άτομα γύρω του, ερωτικά ή κάτι άλλο. Εμένα με ενδιαφέρει που έμεινε μόνος του μακριά από σένα. Έτσι το εξετάζω εγώ τον ερημίτη αυτή τη στιγμή. Ναι, πέρασε μεγάλο χρονικό διάστημα, η αλήθεια είναι αυτή. Πάντα βγάζει τον ερημίτη ως κάρτα. Τις περισσότερες φορές τα ανοίγματα τη βγάζει αυτή την κάρτα, γιατί εδώ μας λέει ακριβώς ότι πρέπει να μπει σε μια τέτοια διαδικασία αυτός ο άνθρωπος. Με τον ερημίτη λοιπόν έκανε την εσωτερική του ανακάλυψη, έψαξε μέσα βαθιά, μέσα του, και ανακάλυψε ό,τι ανακάλυψε και ανακάλυψε ότι θέλει να έρθει. Ανακάλυψε ότι πρέπει να πάρει αποφάσεις αρχικά, το πιο σημαντικό, 2 υπότες έχουμε εδώ, αποφάσεις, και τις παίρνει πια με άλλη ενέργεια, με άλλη σκέψη, με άλλο στόφο, θέλει να σου φέρει σταθερότητα, αλλά παίρνοντας αυτή την απόφαση μέσα από μία μακριά περίοδο μοναξιάς σε σχέση με εσένα, είναι σίγουρα πιο ξεκάθαρη από ποτέ.
Και αυτό φυσικά για εσάς θα φέρει μια δικαίωση, αυτή η απόφαση που θα πάρει, μια δικαίωση, έχετε ζητήσει βοήθεια μέχρι και από πνεύματα, καλά πνεύματα φαντάζομαι, έχετε ζητήσει βοήθεια λοιπόν και ο αρχάγγελός σας εδώ, ο φύλακας άγγελός σας, ετοιμάζεται να σας στείλει μια πανέμορφη μελωδία, να ακούσετε κάτι πάρα πολύ ευχάριστο, πάρα πολύ ευχάριστο, το οποίο φυσικά είναι η στιγμή να γίνει. Δηλαδή έχετε πληρώσει πάρα πολύ ακριβά είπαμε, έτσι, και ήρθε η στιγμή να δικαιωθείτε. Και έρχεται με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων, έρχεται με προσφορά αυτός ο άνθρωπος και με σχεδιασμό. Λογικό δεν είναι, από τη στιγμή που έχει περάσει τόσος χρόνος πρέπει να σχεδιάσει πολύ προσεκτικά τα βήματα για τις προσέγγισης αρχικά. Βέβαια δείχνει την προσφορά, τη δέσμευση που θέλει μαζί σου και με τα πεντάκτηνα πάντα φυσικά θα πούμε για σταθερότητα. Η αλήθεια είναι ότι εδώ ξεπληρώθηκε το κάρμα και των δυο σας, γιατί βλέπεις τα δέντρα ζωής και των δύο, οι ρίζες σας δηλαδή, κάπως επάνω συνδέονται με αυτή την κόκκινη κλωστή, που κάποιος θυσιάστηκε γι' αυτό και ήσουν εσύ φυσικά. Και για τον δυο σας λοιπόν το κάρμα πάλευες εσύ, γι' αυτό και εξού και τόσο σκληρό. Πολύ ισχυρό κάρμα, με διαδρομή με πάρα πολλά αγκάθια. Ματώσατε λοιπόν στην κυριολεξία με αυτόν τον άνθρωπο και δίνοντας και ξαναδίνοντας, ξαναλέω, ευκαιρίες και στον άνθρωπό σας και στους ανθρώπους που ήταν γύρω και τα λοιπά. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Έχουμε λοιπόν επιστροφές με τελείως διαφορετική προσέγγιση αυτή τη φορά, χωρίς να κάνει κάποιος κάποια ακραία πράγματα σε ό,τι αφορά την σταθερότητα ή όχι. Εδώ έρχεται, θέλει να εδραιωθεί στη ζωή σου, θέλει να σου δώσει τα πάντα, είναι σαν να επιστρέφεται πίσω σε σένα η ευτυχία και η αυθονία, στα οικονομικά σου επίσης. Με τον ακόλουθο το ράβδον είναι αυτό που είπα λίγο πριν, ότι ήταν ένα μωρό αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή ήταν ένα μωρό. Ήταν ρε παιδί μου πάρα πολύ ανώριμο αυτό το άτομο στο παρελθόν, καταλαβες. Έπαιζε με τις ζωές των ανθρώπων, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Είναι σαν να σκέψω ένα μωρό, ένα παιδί, του δίνω ένα παιχνίδι, το παίζει. Είναι δυνατόν η αγάπη να είναι παιχνίδι? Αλλά μέχρι εκεί ήταν η σκέψη αυτού του ανθρώπου. Πέρασε πολλά, η αλήθεια είναι, για να στρώσει. Δες εδώ πόσο ανώριμος είναι και εδώ πόσο όριμος είναι. Έχει τεράστια διαφορά. Βασικά ενθουσιασμός, πολύ ενθουσιασμός και στο τέλος τίποτα. Λόγια παχιά, μεγάλα, αλλά στο τέλος combination που λένε. Τι άλλο μας λέει με τον άσο το ξυφό? Ωραία, μου βγάζεις ωραίες κάρτες τώρα, άρα έχουμε και πολύ γρήγορες επικοινωνίες εδώ και μάλιστα επικοινωνίες αληθινές, να έχουν μία βάση, να λέει 5 πράγματα. Έχουμε τον άσο των κυπέλων, είχαμε πριν, και τώρα έχουμε τον άσο των ξυφών. Θα μιλήσει ειλικρινά λοιπόν αυτός ο άνθρωπος για την αγάπη, θα σου πει το ίδιο το άτομο πόσο ανώριμο ήταν, αλλά ότι έρχεται με άλλες αποφάσεις, με άλλους στόχους τώρα πια. Και με τα δύο ξύφη θα βρεθείς εσύ στην... θα βρεθείς σε διλήμματα λοιπόν, αλλά το δίλημμα είναι καθαρά για να προστατεύσεις εσένα στο συναισθηματικό σου κομμάτι. Θα το πας με λογική, δηλαδή, εντάξει, στην αγάπη λογική τώρα, ok, και ειδικά σε μια καρμική αγάπη, πάντως προστατεύεσαι, θες να προστατεύσεις την ψυχή σου και να βάλεις τη λογική περισσότερο, γιατί λες όσο πήγαινα με την ψυχή, άστα να πάνε εδώ πέρα, χαμός έγινε. Για να δούμε τι θα κάνεις. Παναγία με το διαβολάκι, γιατί μας ήρθε αυτό? Μας ήρθε γιατί δεν είναι μέσα στις κάρτες και θα έρθει. Αχ, Θεέ μου. Κοίταξε, φοβάσαι ότι αυτός ο άνθρωπος, η αλήθεια είναι ότι έχει κάποιους εθισμούς και φοβάσαι μήπως δεν έχουν τελειώσει αυτοί οι εθισμοί. Φοβάσαι ότι είναι εξαρτημένος από το σεξ, τις γυναίκες και όλα αυτά, από το τζόγο, κάποιες καταχρήσεις.
Η αλήθεια είναι, σου ξαναλέω, ότι το κάρμα του ήταν πολύ δύσκολο λόγω αυτής της κατάστασης, λόγω του διαβολακίου εδώ. Και η αλήθεια ξανά είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να ξεμπερδέψεις με μία τέτοια κατάσταση. Κατανοητό σου λέω σε μένα απόλυτα. Όμως με τα 6 ψήφι θα πάω στην αρχική κάρτα και θα σου πω ότι πραγματικά θέλει να αλλάξει και μάλιστα θέλει να φύγετε, να μετακομίσετε, να πάτε αλλού, ίσως για να μην είναι μέσα σε αυτούς τους εθισμούς. Θα σου έλεγα τώρα, επειδή μου βγάζει και γη, ότι μπορεί να σου ζητήσει να αποτραβηχτείτε σε κάπως πιο απομονωμένο μέρος, δηλαδή σε από μια, όχι επαρχία, σε ένα σπίτι έξω από την πόλη, πιο μακριά από τον πολύ κόσμο, γιατί καταλαβαίνει ότι όταν βρίσκεται σε αυτό το σημείο που βρίσκεται, δεν τον αφήνουν τα διαβολάκια, πες το ρε εσύ, οι εθισμοί του να ξεμπερδέψει. Επίσης μας βγάζει ότι αυτό το άτομο ήταν τόσο άπιστο στο παρελθόν, ούτε καταλάβαινε τι του γινότανε. Λύση θα βρεθεί, γιατί είστε ένα ζευγάρι στο άπειρο, το οποίο αυτό το διαβολάκι δεν θέλει να είναι μαζί. Στο έχω πει και αυτό πάρα πολλές φορές, ότι το κακό δεν θέλει την καλή αγάπη, την αγνή αγάπη, οπότε θα κάνει τα δύνατα δυνατά για να τον μπερδέψει αυτόν που είναι εθισμένος. Βλέπεις όμως ότι η κεντρική σου κάρτα είναι ο Αρχάγγελος εδώ, είναι ο φύλακας άγγελος, όπως θες πες το, και έτσι δεν γίνεται, και από κάτω το σπαθί του ακριβώς, και η μελωδία που θα ακούσεις θα είναι καταπληκτική. Δηλαδή ότι αυτό που σου είπα, ότι πλήρωσες το κάρμα αυτού του ανθρώπου, και το διαβολάκι αρχίζει, βλέπω έτσι, έχει ένα φόβο ότι κάπως νικέται. Καταλαβες. Τον έχει αυτό το φόβο, γιατί βγάζει δύο κάρτες που μας μιλούν για επανασύνδεση, 6 ψήφοι, 6 πεντάκτηνα. Οπότε, και μάλιστα η επανασύνδεση με τα 6 πεντάκτηνα θα είναι και πάρα πολύ ισχυρή, με βάση. Οπότε σου λέει εδώ πέρα, δεν μπορώ να ξανακαταφέρω κάτι άλλο, δεν μπορώ να τους ξαναχωρίσω, γιατί ό,τι χειρότερο μπορούσα να τους κάνω, τους το έκανα, και η σχέση τους αντέχει. Δηλαδή, βάζω εγώ τώρα σε σένα, βάζω εδώ τις σκανταλιές μου, δηλαδή σε βάζω σε υποψίες συνέχεια και ξέρεις, να σε τρελάνω το μυαλό προσπαθώ. Εσύ, είπαμε, προσπαθείς να προστατευτείς από αυτή την ενέργεια, γιατί έχεις καταλάβει τι συμβαίνει και τώρα παίζει το μυαλό και η λογική εδώ. Να ξέρεις, εδώ έχεις να κάνεις με το διαβολάκι στην ουσία, γιατί την αλήθεια την ξέρεις, λέει. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ κακή ενέργεια στη σχέση σας. Αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ. Ενδιαφέρον το άνοιγμα, αρκετά ενδιαφέρον. Δηλαδή, έχει κάποιες πληροφορίες που εγώ νιώθω την ενέργεια αυτού του ανθρώπου ισχυρή τώρα πια, γιατί είπαμε βγαίνει σαν δύο υπότες. Οπότε, ο ένας είναι του πάθους και ο άλλος είναι της αποφασιστικότητας. Άρα βλέπεις και έχει το σπαθί ο υπότης των ξυφών. Είπαμε, έχουμε και το σπαθί του Αρχαγγέλου. Βλέπεις αυτό παθιάζεται ο υπότης των ράβδων, παθιάζεται πολύ στην ιδέα, παίρνει την απόφαση να πάρει το σπαθί, να το ξεπαστρέψει λοιπόν το διαβολάκι, που είναι, είπαμε, οι εθισμοί, τα τρίτα πρόσωπα γενικότερα στη ζωή αυτού του ανθρώπου που έχουν να κάνουν με χρήματα, με τζόγο, με οτιδήποτε είναι κακό. Εντάξει, δεν τα έχει όλα τα κακά ο άνθρωπος πάνω του, κάτι που είναι εθιστικό γι' αυτό. Ωραία. Πάμε λοιπόν να απαντήσουμε εδώ, να δούμε τι θα γίνει, να ρωτήσουμε βασικά. Εγώ θέλω να δω ποια είναι η απάντηση, ποια είναι η μελωδία, να ξεκινήσω από το κέντρο. Ποιο είναι αυτό το χαρούμενο μανδάτο που θα πάρεις εσύ, γιατί λέει θα πάρεις κάτι πάρα πολύ χαρούμενο. Για να δούμε ρε παιδιά. Θα σου, έχασα και τα λόγια μου. Το μέλλον εδώ, ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει από όπου και αν είναι, γιατί δείχνει και κάποια απόσταση εδώ για κάποιους,
Από όπου και αν είναι, λέει, θα έρθει, θα σου μιλήσει για την ελπίδα της σχέσης σας, ότι δεν έχουν καταστραφεί όλα και ότι θα σου μιλήσει για το μέλλον και αυτό θα είναι κάτι πάρα πολύ ευχάριστο στα αυτιά σου και όπως σου είπα θα τα ακούσεις με άλλη ενέργεια τώρα, δηλαδή κάπως θα το πιστέψεις. Πάμε να δούμε εδώ για τις αποφάσεις αυτού του ανθρώπου, τι πρέπει να παλέψει για να έρθει κοντά σου, τι πρέπει να αφήσει. Ο υπότης των Ξυφών έχει να κάνει με στολή, έχει να παλέψει με το να γίνει πιο ήρεμος, πιο πράος, πιο γλυκός, να κάνει την επικοινωνία να ξεκινήσει από αυτό, γιατί είπαμε ότι έχετε κομμένη επικοινωνία πολύ σκληρή, δηλαδή καμία επικοινωνία. Θα πρέπει λοιπόν να παλέψει με αυτό, να ξεκαθαρίσει με σένα αρχικά. Βασικά πρέπει ξεκαθάρισε με τον ίδιο πρώτα και τώρα θέλει λέει, να ξεκαθαρίσει με σένα για αυτό το μέλλον. Είπαμε ότι σχεδιάζει αυτός, για να δούμε, ή αυτή αν είσαι αγόρι που ακούς. Σχεδιάζει λοιπόν αυτό το άτομο, τι σχεδιάζει. Βασικά δεν σχεδιάζει αυτός, σχεδιάζει το σύμπαν για να είστε μαζί. Αυτός πιστεύει ότι σχεδιάζει αυτός. Δεν πειράζει. Το σύμπαν λοιπόν σχεδιάζει να είστε μαζί, γιατί είπαμε πληρώθηκε αυτό το κάρμα. Για να δούμε εδώ με τα 10 ξύφη, γιατί όλη αυτή η προδοσία. Για να δούμε κάποια εξήγηση. Γιατί την πρόδωσε λέει την αληθινή αγάπη, δεν μου λέει γιατί, μου λέει ότι ανακάλυψε αυτός ή αυτή ότι πρόδωσε την αληθινή αγάπη, μάλιστα. Στον άσο των Ξυφών είπαμε ότι έχει το σπαθί για να παλέψει για αυτή την αγάπη, για να δούμε, να παλέψει με τις κακές ενέργειες, εδώ βλέπεις, εντάξει, εξαιρετικά. Εξαιρετικά έχει να κάνει πώς απαντούν οι κάρτες, έτσι, και τι βγάζει και τι έχεις να παλέψεις. Δεν υπάρχει περίπτωση λοιπόν με το σπαθί του Αρχαγγέλου να μην κόψεις οτιδήποτε είναι τοξικό, κακό, φίδια, εχθροί, οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό το πράγμα δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν μπορείς να το παλέψεις. Πάμε να δούμε στα 5 κύπελα, υπάρχει ευκαιρία ακόμα, εσύ δεν τη βλέπεις γιατί εστιάζεις στα αρνητικά, για να δούμε. Εστιάζεις στα αρνητικά γιατί μπορεί αυτός ή εσύ να ήσουν παντρεμένοι ή να ήσουν παντρεμένοι εσύ αυτός, έτσι, και να έδινες ευκαιρίες στο γάμο σας ή να έδινες ευκαιρίες μέχρι να χωρίσει. Γενικά είχατε κάποια τέτοια ζητήματα να λύσετε και επίσης να είχε αυτός ένα γάμο στο παρελθόν που να μην πέτυχε, οπότε να μην ήθελε να ξαναπαντρευτεί, να είχατε και τέτοια ζητήματα, γιατί να είχε κάποια προβλήματα, αν θυμάσαι στην αρχή είπαμε με τα 6 ξύφη, έχει κάποια βάρη επάνω του, να μην ήθελε κάποιο παιδί του, μέλη της οικογένειάς του, να είχε τέτοια, να είχε, τώρα αυτό που θα πω, όχι δεν θέλω να το πω, τέλος πάντων θα το πω κάπως απ' έξω, να είχε βάρη από την άλλη πλευρά της γυναίκας του ας πούμε και να τα επομίζεται αυτός, μέλη της οικογένειας της γυναίκας του, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό είναι για αυτούς που δεν ήταν παντρεμένοι μεταξύ σας, έτσι. Λοιπόν, επίσης λέει κάποιοι μπορεί να μην μπορούσαν να χωρίσουν γιατί θα είχαν οικονομικό βάρος ή να πήρατε εσείς το ρίσκο να χωρίσατε και αυτό για να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και εκεί να σας πούλησε γιατί είχε ενθουσιαστεί στην ιδέα να το κάνετε μαζί, αλλά τελικά να σας πούλησε και να βρεθήκατε χωρίς να έχετε στήριγμα και να βιώσατε μια μεγάλη οικονομική καταστροφή εδώ. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει στους 10 ράδους, γιατί επηρέασε πολύ και τα οικονομικά σας. Ναι, ο ίδιος αυτός ευθύνεται, γιατί δίλιασε για την αγάπη. Επίσης μπορεί να ήταν παντρεμένος και να δίλιασε και ξαναλέω, να ήσουν και εσύ παντρεμένοι, εσύ να χώρισες, αυτός να μην χώρισε, έχουμε και τέτοια πράγματα εδώ. Ή γενικότερα να είχατε φτάσει σε ένα σημείο να παντρευτείτε, να κάνατε κάποια έξοδα γι' αυτό και να τα επομιστήκατε εσείς και να βρεθήκατε σε μια δυσκολία. Ή να ήσασταν παντρεμένοι, να χωρίσατε,
και τα οικογενειακά, οικονομικά βάρη να τα είχατε εσείς, να είχε εξαφανιστεί αυτός ο άνθρωπος, γιατί για το παρελθόν, επειδή έκανε ατασταλίες, μπορεί να μην μένανε και χρήματα να ξοδέψει, κατάλαβες. Τα ξόδευε σε άλλα πράγματα, άσχημα, τζόγο, τέτοια πράγματα, και εσείς να είχατε όλη αυτήν την κατάσταση στα χέρια σας, πώς θα τακτοποιήσετε τα οικογενειακά σας οικονομικά. Για να δούμε λοιπόν, αυτός από ό,τι μας δείχνει λοιπόν έκανε ανώριμα πράγματα λόγω ότι υπήρχε πάνω του πάρα πολύ κακή ενέργεια, οπότε δεν έλεγχε και τον εαυτό του. Τώρα δείχνει λοιπόν ότι σταθεροποιείται, ίσως έπιασε και δουλειά, κάτι που μπορεί να μην το έκανε στο παρελθόν, να ήταν και λίγο τεμπέλης επίσης. Τώρα εσύ στα διλήμματά σου, για να δούμε, δύο ξύφοι, είπαμε προσπαθείς να προστατεύσεις τον εαυτό σου εδώ, σε μία συνάντηση που θα γίνει, στη συνάντηση συγγνώμης που λέω εγώ, εσύ θα καθίσεις να το ακούσεις αυτό το άτομο, η αλήθεια είναι, ούτως ή άλλως, αλλά κάθεσαι με μία προσοχή, ακούς προσεκτικά τι λέει, για να καταλάβεις αν όλα αυτά που έχει να σου πει έχουν μια δόση αλήθειας. Τώρα πια, ούτως ή άλλως το έχεις μάθει πολύ καλά αυτό το άτομο, άρα ξέρεις και δίνεις προσοχή στα λόγια, γιατί ξέρεις από τον τρόπο που ερμηνεύει πράγματα τι εννοεί. Λοιπόν, πάμε στον υπότιτο ράβδον. Έχει πολύ μεγάλη φλόγα και πάθος αυτός για σας και είναι λυπημένος, έχει στεναχωρεθεί, γιατί τελικά μακριά από σας δεν μπορούσε να βρει την ευτυχία πουθενά, την ερωτική ευτυχία, και είναι θλιμμένος γι' αυτό. Με τα 10 πεντάκτηνα θέλει κάτι που σου έδωσε, πώς το λένε, πολύ μεγάλο βάρος οικονομικό, θέλει τώρα να τα ξαναφτιάξετε τα πράγματα μαζί και να καταφέρετε να ισορροπήσετε οικονομικά. Βέβαια είπαμε ότι όλα αυτά γίνανε για καρμικούς λόγους, για να βάλει αυτός ο άνθρωπος μυαλό να φύγει από το διαβολάκι εδώ και από το κρεμασμένο. Επίσης ο κρεμασμένος δείχνει ότι αν ήσασταν παντρεμένοι με άλλους, εδώ για να είστε μαζί πληρώθηκε και ένα κάρμα, έτσι. Δηλαδή μπορεί να ήσασταν εσείς μεταξύ σας τρίτα πρόσωπα, δηλαδή, κατάλαβες, και να πληρώσατε και εδώ ένα κάρμα και να εσείς έπρεπε να μπείτε στη φάση του ερημίτη, γιατί κάποιοι αυτό δεν το δίνουν προσοχή. Και ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι δεν το δίνουν προσοχή. Ναι. Οπότε, πώς το λένε, έλα ρε, και αναγκαστήκατε να μπείτε σε μία φάση του ερημίτη για να καταλάβετε τι ακριβώς κάρμα πληρώσατε, για ποιον λόγο, και να ξεκαθαρίσουν όλα αυτά. Για να δούμε εδώ λοιπόν με τον ερημίτη, τι μαθήματα ήταν να πάρετε. Σας ήρθε μεγάλη έκπληξη όλο αυτό που μάθατε, γιατί τώρα καθένας, επειδή είμαστε και πολλοί, πήρε το δικό του μάθημα. Είναι λογικό να μου βγάλει εμένα την κάρτα της έκπληξης εδώ. Εκπλαγήκατε λοιπόν μέσα από αυτή τη γνώση που πήρατε για το κάρμα, τι είναι κάρμα, τι είναι καρμική σχέση, πώς το πληρώνουμε και όλα αυτά. Για να δούμε λοιπόν πάνω στο κάρμα σας, πάνω στον κρεμασμένο που θυσιαστήκατε εσείς για δύο οικογένειες, μην το ξεχάσεις αυτό, για δύο οικογένειες θυσία. Το σύμπαν τώρα, ειδικά έχουμε και αναδρομή του Ερμή εδώ, τώρα πάλι μας βγάζει το σύμπαν, βλέπεις δύο κάρτες στη σειρά, ότι ναι, το πλήρωσες και θα σου δώσει το σύμπαν ευτυχία, χρήματα, αυθονία, μετακίνηση, κάποιοι θα μετακινηθείτε, μπορεί να πάτε και σε άλλη χώρα, αλλαγές ριζικές. Σου είπα κάπου στην αρχή ότι θα σου ζητήσει αυτός ο άνθρωπος να φύγετε από τις καταστάσεις που βρίσκεστε, για να μην μπορεί κανείς να τον βρει, να μην είναι επιρρεπής, κατάλαβες τώρα. Μία ανταμοιβή που ούτε καν την περιμένεις. Και εδώ με τα 4 πεντάκτηνα, πριν σου είπα 6, μπερδεύτηκα, δεν πειράζει, αλλά το ίδιο είναι. Έχει να κάνει τώρα ότι δεν θα κάνει ακρότητες με τα οικονομικά του ξανά, δεν θα κάνει ακρότητες. Πάλι μου δείχνει τον κόσμο εδώ ότι θέλει να πάτε κάπου αλλού για δουλειά.
θέλει να αποκτήσει περιουσία ή ήταν στο εξωτερικό και είχε περιουσία αυτό το άτομο, έκανε μια περιουσία και θέλει τώρα να τη μοιραστεί μαζί σου με σταθερότητα. Επίσης μου τον βγάζει ότι μπορεί να δουλεύει στα καράβια, αυτό το βγάζει πολύ έντονα, καράβια, στολή. Έχω 3 κάρτες που μου το δείχνουν το καράβι, 1, 2, 3 κάρτες, στολή, τέτοια πράγματα. Για να δούμε εδώ τι βγάζει λοιπόν στα 4 πεντάκτηνα επάνω στην σταθερότητα, για να δούμε. Ναι, βλέπεις το 4, αν θυμάσαι, σου λέω πάντα είναι και το σπίτι μας και δείχνει ότι με αυτή την οικονομική κατάσταση τώρα που έχει, που σταμάτησε, φαντάζομαι, ή θα σταματήσει εδώ με το διαβολάκι, του μένουν και χρήματα να αγοράσετε ένα σπίτι, τι σου είπα, στην εξοχή, θυμάσαι, Λοιπόν, του μένουν λοιπόν χρήματα να κάνετε ένα καινούριο βήμα και στα επαγγελματικά, ξαναλέω, ή μπορεί εδώ να πούλησε ένα οικόπεδο ή ένα σπίτι, να πάρει χρήματα για να μπορέσετε να ξαναξεκινήσετε από την αρχή, κάτι τέτοια θα σου πει. Πάμε πάνω στο διαβολάκι να δούμε τι βγαίνει. Θα μας αδειάσει τη γωνιά, τι βγαίνει. Πάνω στο διαβολάκι πέφτει το μάτι του Θεού, αν έχεις το Θεό σου και εσύ στη μέση. Δηλαδή, βλέπεις εδώ, δες εδώ. Σου έχω πει πολλές φορές ότι στις κάρτες αυτές έχει σημασία που βγαίνει το ζευγάρι βγήκε μαζί, κοιτιούνται δηλαδή, η αγάπη πάνω από το κεφάλι τους, πατάτε την κακή ενέργεια, την πατάτε και πάνω στο διαβολάκι, απίστευτο βγαίνει το μάτι του Θεού. Άρα το διαβολάκι έχει εξαφανιστεί ή θα εξαφανιστεί άμεσα, μη φοβάσαι τίποτα, είπαμε έχεις το φύλακα αγγελό σου. Εσύ κεντρική ενέργεια είσαι, όλα από σένα εξαρτάται, τα κορίτσια ιδιαίτερα, παλεύεις, ξαναπαλεύεις και πολύ καλά κάνεις. Είπαμε ότι πήρες και εσύ μία γνώση γύρω από όλα αυτά που συμβαίνουν και γιατί συμβαίνουν, άρα ξέρεις πολύ καλά τι πολεμάς. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, κάποιο σχόλιο για να το δω. Επίσης, αν θέλεις να ενημερώνεσαι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο δικό μου, που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Και επίσης, άμα θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok έχω ανεβάσει πάρα πολλά βίντεο, τα οποία έχουν να κάνουν, βασικά ανεβάζω βίντεο για την ενέργεια της εβδομάδας, έχω ανεβάσει βίντεο για την ενέργεια του 2025, θα το πάω και μήνα-μήνα, τι να μας περιμένει και κάθε μήνα, κάνω την εβδομάδα τώρα, έχω κάνει, αλλά δες λίγο και για το 25, γενικότητα είναι αυτό, έτσι θα το πάμε μήνα-μήνα μετά και θα δούμε τι γίνεται. Το κάνω και μήνα-μήνα, εγώ ξεχάστηκα το μυαλό μου και μια λίρα. Κάνω και μήνα-μήνα πώς κάνει, αλλά το κάνω στοιχεία, κρυός, λέων, τοξότης, παράδειγμα κτλ. Στο TikTok δηλαδή ανεβάζω και κάποια άλλα βιντεάκια, μικρής διάρκειας βέβαια, αλλά τέλος πάντων παίρνεις μια πληροφορία. Στο τα Romania Destiny επίσης το κανάλι, κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρεούλα. Εκεί τα λέμε live, κάνουμε έτσι συντροφιά, παρέα και αρέσει αυτό γιατί το κάνουμε εδώ και χρόνια και είναι σταθερή αξία για εμάς, για να περνάμε έτσι λίγο ευχάριστα και να τα λέμε λίγο με διαφορετικό τρόπο. Έτσι λοιπόν το άνοιγμα είναι ξεκάθαρο, απόλυτα ξεκάθαρο, ότι νίκησες ή είσαι πολύ κοντά να νικήσεις το διαβολάκι. Τελευταία αναφερόμαστε και στο live και σε αυτά τα κανάλια γι' αυτό, γιατί υπάρχει μια πολύ έντονη ενέργεια με αυτά τα θέματα, δυστυχώς για κάποιους ανώριμους ανθρώπους που ασχολούνται με τέτοια πράγματα. Το θέμα είναι ότι το καλό θα νικήσει πάντα, νικάει πάντα, δεν υπάρχει περίπτωση. Είσαι σε μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη, μια μεγάλη επιστροφή, μια μεγάλη νίκη, γιατί έχεις πληρώσει, είπαμε, με το χειρότερο τρόπο. Οπότε εγώ σου εύχομαι να κάνεις
αυτή τη νίκη να έρθει γρήγορα, η επιστροφή να έρθει πάρα πολύ γρήγορα για να μπορέσετε να κάνετε και γιορτές μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και να μπει και το 2025 με ευτυχία και χαρά στη ζωή σου. Να είσαι καλά.